Αγαπητοί συνάδελφοι, σε ποιο περιβάλλον συνεδριάζουμε σήμερα? Γιατί ξεχνούμε τι γίνεται σήμερα στη χώρα μας. Σε λίγο ολοκληρώνονται οι διαδικασίες νέων μέτρων. Τι βγαίνει σαν συμπέρασμα από αυτό? Ότι όσα μέτρα έχουν πάρθει μέχρι σήμερα με μνημόνια, αυτά διασφαλίζονται για τα συμφέροντα αυτών που πάρθήκανε και καθιερώνονται. Πλέον είναι δεδομένα, άρα θα συνεχίζουν να λειτουργούν. Και σε αυτά τα μέτρα τώρα έρχονται νέα μέτρα, τα οποία θα επιδεινώσουν τη λαϊκή οικογένεια. Άρα θα επιδεινώσουν αυτό για το οποίο αγωνιζόμαστε, για το λαό της πόλης μας. Αυτό όμως να μην το ξεχνούμε. Δύο ζητήματα επομένως. Πρώτον, όλα τα μέτρα τα οποία θα φεύγανε μένουνε, ισχυροποιούνται και αποδίδουν. Αποδίδουν κάθε μέρα. Δηλαδή και οι μειώσεις των συντάξεων δεν αναιρούνται και επιπλέον αυτών έχουμε και νέα μέτρα τα οποία ψάχνουν να τα δικαιολογήσουν και να λένε ότι κοιτάξτε να δείτε, τα δισεκατομμύρια που θα φύγουν από τον κουρβανά που υπάρχουν και θα πάνε εκεί που πρέπει να πάνε κατά αυτούς, θα βρεθούν άλλοι τρόποι. Άλλα λόγια. Δεύτερο ζήτημα, δεν συμφωνούμε καθόλου με την προηγούμενη ομιλία. Γιατί? Είναι ανίκανοι αυτοί που κάνουν κουμάντο σήμερα πολιτικά? Δηλαδή τι πιστεύουμε, δηλαδή ότι χαζοί είναι αυτοί που βρίσκονται στην κυβέρνηση? Και όχι μόνο τη σημερινή, γιατί η πολιτική που ασκείται στη χώρα μας είναι και με τους θεσινούς. Μην ξεχνάμε, δεν έγιναν τίποτα φοβερές αλλαγές. Δηλαδή η αιτία το ότι ο λαός μας βρίσκεται σε αυτή τη θέση οφείλεται σε πρόσωπα? Είναι δυνατόν αυτό να το πιστέψουμε? Αυτό θα ήταν πολύ εύκολο. Αν ήταν ζήτημα προσώπων τόσα χρόνια, θα παίρναμε έναν και θα τους αλλάζαμε. Και θα λύναμε το πρόβλημα πολύ εύκολα. Δεν είναι έτσι τα πράγματα και το γνωρίζετε. Το ζήτημα έχει να κάνει με το ποιος κάνει κουμάντο στην οικονομία. Δηλαδή, οι λεβέντες που πήραν τα χρήματά τους και πήγαν στις άλλες χώρες, γιατί εκεί η εκμετάλλευση των εργαζομένων είναι πιο αποδοτική, το κάνανε για ποιο λόγο? Γιατί δεν βρήκανε άνθρωπο να συνεργαστούν? Μα αυτοί θέλουν να πάρουν, που πήγαν στη Βουλγαρία, θέλουν να έρθουν στην Ελλάδα και το λένε. Οι εφοπλιστές θέλουν να έρθουν στην Ελλάδα να αλλάξουν το πλήρωμα στα πλοία τους, αλλά με τις εκεί συνθήκες. Δηλαδή, με μισθούς των 220 ευρώ, με 10 δολάρια πλήρωμα. Επομένως, ποιο είναι το ζήτημα? Δεν θα κουμπίσουμε δηλαδή το οικονομικό μέρος το οποίο δημιουργεί τα υπόλοιπα και θα πάμε να πούμε ότι φταίνουν τα πρόσωπα? Όχι, δεν είναι ανικανοί. Ικανοί, ικανότατοι είναι, αλλά είναι ικανοί, ικανότατοι για συγκεκριμένα συμφέροντα. Δεν χάνουν όλοι στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα χάνουν οι εργαζόμενοι, χάνει ο λαός μας, αλλά κερδίζουν κάποιοι άλλοι. Αυτοί που κερδίζουν και γίνονται, εξακοντίζουν τα πλούτη τους. Έρχομαι στο συγκεκριμένο ζήτημα να πάμε πιο για τη μεταρρύθμιση που κινείται σε αυτή την κατεύθυνση. Ο Δήμος τι είναι? Είναι μια κρατική υπηρεσία. Στην υπηρεσία τίνος όμως? Είναι στην υπηρεσία του λαού? Ή είναι στην υπηρεσία της κυρίαρχης πολιτικής του αυτού που κάνουν κουμάντο? Διότι στο οικονομικό επίπεδο θα το δούμε. Εκεί μετρούνται τα πράγματα. Αλλάζει αυτό με τη μεταρρύθμιση? Αυτοί που λένε ότι είναι μεταρρύθμιση, κινείται σε καμιά άλλη κατεύθυνση αυτό το πόνημα το οποίο φτιάχνει η κυβέρνηση? Δεν κινείται σε άλλη κατεύθυνση, γιατί βασίζεται στα ίδια ακριβώς. Κρατική υπηρεσία που θα υπηρετεί συγκεκριμένα συμφέροντα και το εξυγχρονίζουν για να είναι αποδεκτά καλύτερα αυτά τα πράγματα ή να εξυγχρονιστούμε με βάση τις ανάγκες αυτών που κατέχουν τον πλούτο. Από την εμπειρία τη δική μας και από την εμπειρία του λαού μας, τι βγαίνει? Γιατί δεν υπάρχει επαρκής χρηματοδότηση? Να είναι σταθερή, τι τους εμποδίζει? Τους εμποδίζει γιατί δεν έχει ο Σκουρλέτης στο μυαλό? Αυτό είναι το πρόβλημα. Και ποιο λόγο δεν έρχονται να πούνε, ότι κοιτάξτε κύριοι, θα πάρετε στην τοπική αυτοδιοίκηση το 8% του προϋπολογισμού και θα πάτε να κάνετε έργα αντισυσμικά, αντιπλημμυρικά. Ποιος είναι ο λόγος? Μα τα χρήματα αυτά δεν ήταν για τον λαό. Τα χρήματα αυτά θα πάνε στους ντόπιους, στους ξένους δανειστές, θα πάνε σε αυτούς οι οποίοι θέλουν να κάνουν επενδύσεις με αναπτυξιακούς νόμους, αυτό που γινόταν χρόνια δηλαδή. Αυτοί που γεμίζουν, ας πούμε, τα τσουβάλια τους με χρήμα, πριν και σήμερα σταματούν να κυριαρχούν. Για ποιο λόγο επομένως? Μας λένε να αντλήσουμε χρήματα, πριν και τώρα. Από πού? Ανταποδοτικά τέλη,
τέλεια σε όλη την κατεύθυνση, να πάμε να βρούμε κι άλλα τέλη. Και τι λέει ο εξυγχρονισμός τον οποίο θέλει να φέρουν τώρα? Τι, να πάμε να πάρουμε από τον ένθια? Λόγω εγκύτητας να γίνουμε εμείς να κάνουμε φορολιστία? Ο λαός μας δεν αντέχει να κουβαλήσει το σώμα του 1 μέτρο. Δεινοπαθεί. Με ποια χρήματα θα πάει να ζήσει? Ο άνεργος και αυτός που δουλεύει με τα 490 ευρώ που παίρνει, με τα 260 ευρώ που παίρνει ο τετραωρίτης, με τα 360 ευρώ που παίρνει ο εξαωρίτης στα σούπερ μάρκετ, στην εστίαση, με τη μαύρη εργασία. Αυτά όλα από πού? Επομένως, η σύλληψη ότι να πάμε εμείς να γίνουμε οι φορομπήχτες, να βγαίνουμε εμείς μπροστά και να λέμε για το καλό σου σε φορολογούμε. Μα αυτό είναι το καλύτερο δώρο για το κεφάλαιο. Και γι' αυτό δεν είναι ότι η τοπική αυτοδιοίκηση είναι με το λαό. Όχι. Δεν είναι ότι εδώ πέρα, όταν θα γίνουν για παράδειγμα εκλογές αύριο, εμείς εδώ πέρα είμαστε η τοπική αυτοδιοίκηση, το κόμμα της τοπικής αυτοδιοίκησης. Εμείς δεν βάζουμε πλάτη με το Α κόμμα ή το Β κόμμα. Και όταν το κόμμα μας είναι στην κυβέρνηση, εμείς σίγουρα απόξω. Όχι, δεν είναι ωραία πράγματα. Παίρνεις την ευθύνη, γιατί αφού είσαι στο Πασόκ, στη Νέα Δημοκρατία, στο ΣΥΡΙΖΑ, στο ΚΚΕ όπου είσαι, πάρε την ευθύνη σου για αυτό που έκανες. Δεν είναι ότι οι άλλοι άλλα λένε μέσα και άλλα λένε έξω και άλλα μέσα. Εμείς δηλαδή εδώ μέσα τι κάνουμε τώρα? Ερχόμαστε και λέμε άλλα λόγια και όταν το κόμμα μας είναι στην κυβέρνηση, τότε. Άρα λοιπόν και αυτό είναι να το κρατήσουμε υπόψη. Πάμε στο προσωπικό. Με το προηγούμενο, ο ιδρώτας του λαού μας είναι πάρα πολύς. Παράγεται τεράστιο πλούτος, χρειάζεται άλλα ζητήματα. Πάμε το προσωπικό. Για να τι περιγράφουμε πολλές φορές ζητήματα, αλλά δεν πάμε να δούμε την αιτία του. Δηλαδή το ότι δεν προσλαμβάνουμε στο Δήμο προσωπικό που δεν μας δίνουν, είναι χαζέψανε. Δεν καταλαβαίνουν δηλαδή ότι ο Δήμος δεν μπορεί να λειτουργήσει. Δεν μπορούν να δώσουν λίγα χρήματα για να προσλάβουμε μόνιμο προσωπικό. Αυτό καταλαβαίνουμε τόσο καιρό. Μα άμα δεν έχεις προσωπικό, τις υπηρεσίες σου πώς θα τις κάνεις? Αν δεν έχουμε εμείς προσωπικό, ας πούμε, για την καθαριότητα, για τον ηλεκτροφωτισμό, δεν θα έρθει το επιχείρημα. Αυτοί έχουν αποθηκεύσει χρήματα τεράστια. Πρέπει να τα βάλουν σε κίνηση. Θέλουν ασφαλείς επενδύσεις. Υπάρχει ασφαλέστερη επένδυση από το να πας στο Δήμο και να παίρνεις τα χρήματα μέσω των ανταποδοτικών τελών των Α, Β, το Β? Δηλαδή δεν γίνεται. Όταν εμείς σαν Δήμος δεν θα έχουμε προσωπικό, δεν θα λειτουργεί ο Δήμος. Δεν θα έχουμε υπηρεσίες. Εμάς τουλάχιστον ήρθαν εκεί πέρα από τις τράπεζες και σε εσάς έρχονται που λένε, ας πούμε, ότι τις υπηρεσίες της Α, της Β, τις κοστολογούν και σου λένε θα σου κοστίσουν και λιγότερα. Δεν χρειάζεται προσωπικό. Μα αυτό είναι το σημείο πάνω στο οποίο συγκρουόμαστε. Άρα λοιπόν, ποιος ωφελείται από αυτές τις διαδικασίες? Ωφελείται το κεφάλαιο, μια χαρά. Γιατί ανοίγει το δίκτυό του και δεν θέλει φυσικά ισχυρούς δήμους. Αν εμείς ήμασταν αποτελεσματικοί σαν δήμοι, θα υπήρχε αναγκαιότητα του ιδιωτικού τομέα. Αν εμείς τα νοσοκομεία λειτουργούσαν τέλεια, θα υπήρχε η αναγκαιότητα του υγεία των μεγάλων ιατρικών κέντρων. Γιατί είναι μαζοχιστής ο άλλος, αφού πάει και λύνει το πρόβλημά του σήμερα σε ένα δημόσιο φορέα και θα πάω να δώσω τα 1.000 ευρώ εδώ ή εκεί? Αλλά έτσι γίνεται και προχωράει. Άρα είναι πολιτική αντίληψη. Με κίνηση που θα πάμε μήπως, γιατί μπαίνει τώρα στην μεταρρύθμιση, ότι θα κάνουμε την επανάσταση με κίνηση. Δηλαδή θα απολύουμε τον εργάτη και θα τον κάνουμε μέρος του προβλήματος, να του κάνουμε το κεφάλι περισσότερο κουρκούτι, με μη κυβερνητικές οργανώσεις, με μεταφορά αρμοδιοτήτων. Δέστε τι έχει γίνει ο Δήμος. Ήρθαμε για το εισόδημα το εγγυημένο και μετατράπηκε ο Δήμος μας σε υπηρεσία κρατική. Είχαμε κομπιούτερ, είχαμε συστήματα, κανένα. Ξεκίνα και πήγαινε να κάνεις υπηρεσίες για να ικανοποιήσεις το λαό σου. Εμείς δεν θέλουμε τέτοια υπηρεσία. Άρα επομένως, όλη η μεταρρύθμιση κινείται σε μια κατεύθυνση και η χθεσινή, γιατί ούτε με το Καλλικράτη είμαστε, με αυτό που υπάρχει σήμερα, ούτε αυτό μας ωφελεί, ούτε με το προηγούμενο. Χρειάζονται αλλαγές. Χρειάζονται αλλαγές. Σε ποια κατεύθυνση όμως? Που θα τα ωφεληθεί στο τέλος ο λαός μας, δηλαδή να έχουμε λύση προβλημάτων σοβαρών που έχουμε. Τι δεν μπορούν αυτά να λυθούν σήμερα? Έχουμε επιμέρους που πρέπει να αγωνιστούμε. Αλλά δεν πρέπει να ξεκαθαρίσουμε σήμερα που είμαστε τόσα χρόνια έμπειροι. Δηλαδή δεν έχουμε καταλάβει ότι αυτό το σύστημα βρίσκεται σε παρακμή. Ποιος δεν το καταλαβαίνει? Μπορούμε σήμερα με τον καπιταλισμό να προχωρήσουμε? Μα αφού δεν έχουν τη δυνατότητα, για ποιο λόγο δεν προχωρούν? Τι, τους λείπει κάποιο μέτρο? Δηλαδή στην Ελλάδα γίνονται αυτά τα μέτρα και στην Ιταλία δεν γίνονται? Στη δική μας στην Ελλάδα είναι χαζοί οι κυβερνώντες. Στην Ιταλία τι είναι? Στην Γερμανία, στην ίδια την Αμερική ο λαός περνάει καλά. Σε παγκόσμιο επίπεδο.
γίνεται μία επίθεση στα λαϊκά δικαιώματα και δεν χρειάζεται να βάλουμε έναν προβληματισμό. Εμείς είμαστε κομμουνιστές, δεν χρειάζεται να μας προσεγγίσετε με τον ίδιο τρόπο. Αλλά δεν θα μπει ένας προβληματισμός. Τι γίνεται εδώ πέρα, δεν βλέπετε ότι ενώ πάει σε απόγειο η επιστήμη, τεχνική, δυνατότητες τεράστιες, εμείς γυρίζουμε πίσω και πάμε στην περίοδο του 1960. Βάλτε το μυαλό σας κι εσείς, να το βάλουμε κι εμείς, αλλά σε ποια κατεύθυνση. Πώς θα γίνει η παραγωγική ανασυγκρότηση. Μπορούμε να στηριζόμαστε σήμερα στο κεφάλαιο. Μα το κεφάλαιο δεν είναι φιλάνθρωπο. Τα συμφέροντα του τα κοιτάζει μια χαρά. Το να γκρινιάζουμε και να λέμε ότι θέλουμε να επιστρέψουν και να τους κάνουμε τα αιτήματά τους να ικανοποιηθούν από το εξωτερικό που πάνε. Δηλαδή στο εξωτερικό που πήγαν και τι πάνε. Πάνε πρώτο γιατί το εργατικό δυναμικό είναι πάμφθινο και το δεύτερο για το οποίο πάνε τι είναι, να μην πληρώνουν φόρους. Επομένως να κερδίζουν. Και στην Ελλάδα που θα τους πούμε να έρθουν, τι ζητούν για να έρθουν. Θα έρθουν για να βρούνε να γίνει το μεροκάμα το πάμφθινο, δηλαδή να μείνει στο επίπεδο των ανταγωνιστριών χωρών. Και όταν μιλούν για ανταγωνίστριες χώρες, μιλούμε επομένως για τη Βουλγαρία, για την Ρουμανία, να πάμε σε αυτό το επίπεδο και να μην πληρώνουν και φόρους. Και επομένως ποιος θα φορολογείται εδώ πέρα. Αυτός που το επίπεδο ζωής του έχει φτάσει στο κατώτερο. Αυτό είναι ξυπνάδα δηλαδή. Από αυτούς θα περιμένουμε εμείς για να ζήσουμε. Δεν θα πρέπει να καθίσουμε κάτω και να δούμε πώς θα κάνουμε την οργάνωση της κοινωνίας μας. Αυτά είναι κομμουνιστικά. Δηλαδή εσάς δεν σας προβληματίζουν. Δηλαδή εσείς πώς βλέπετε ότι θα φύγουμε από αυτή την ιστορία. Το 2010 έγινε και 2017. 8 χρόνια περάσανε. Δηλαδή πόσα χρόνια θα περάσουν ακόμα για να αρχίσουμε να γίνουμε σοφότεροι. Για να δούμε πώς θα αντιμετωπίσουμε. Θα αποδεχόμαστε, θα θέλουμε να γυρίσουμε στο παρελθόν. Δηλαδή τόσο εύκολα είναι τα πράγματα. Κλείνοντας, έχουμε επειδή κάποιος θα πει ότι με αυτά χρειάζονται γενικότερους, ο λαός θα τα καθαρίσει. Εμείς με ποιον θα είμαστε και πόσο θα τρέξουμε μπροστά ή όχι είναι το ζήτημα. Εάν θα περιμένουμε ο λαός να βγει μπροστά και να τα λύσει και εμείς να πάμε από πίσω του, είναι ένας δρόμος. Υπάρχει και ο άλλος να είμαστε εμείς μπροστά. Που υποτίθεται ότι είμαστε και έξυπνοι και ζούμε και με το λαό. Και υποτίθεται ότι τα γνωρίζουμε. Να πάμε εκεί πέρα. Άμεσα όμως, σήμερα, που εδώ να συμφωνήσουμε και κλείνω με αυτά, είναι να απαιτήσουμε αύξηση των κρατικών δαπανών για τους Δήμους. Δεν συμφωνούμε. Σε αυτό συμφωνούμε, να πάμε να το παλέψουμε. Να μην γίνεται μεταφορά αρμοδιοτήτων. Δηλαδή, εμείς αυτή τη στιγμή κάνουμε τον αθλητισμό της πόλης μας. Λειτουργεί ο Δήμος στο Παπελοποννησιακό στάδιο. Θα κάνουμε εμείς τις αθλητικές δραστηριότητες του κράτους και του Υπουργείου Αθλητισμού. Και εκείνος τι θα κάνει. Και τα χρήματα που εσύ έχουν συγκεντρώσει, πού θα πάνε. Θα πληρώνει ο πατρινός και αντίστοιχα στους υπόλοιπους δήμους για να κάνουμε κάθε είδους φορολογία. Πλήρωσε ο λαός μας. Πόσο θα πληρώσει άλλο. Να τελειώνουμε με αυτό. Δεν συμφωνούμε σε αυτά. Να εντείνουμε τον αγώνα για ένα αποκλειστικά δημόσιο τομέα στους κοινωνικούς τομείς. Δεν χρειαζόμαστε ούτε μη κυβερνητικές οργανώσεις, ούτε κίνηση. Να στελεχωθούν αυτά που έχουμε, να είναι όπως πρέπει να είναι και να λειτουργούν. Να έχουμε μόνιμη και σταθερή δουλειά. Γιατί οι εργαζόμενοι μας σήμερα που είναι στο Δήμο, για παράδειγμα, θα είναι για 8 μήνες. Και με 495 ευρώ. Γιατί να μην είναι μόνιμοι. Ποιο είναι το εμπόδιο, να το καταλάβουμε δηλαδή. Άρα σε αυτά θα πρέπει να μετρηθούμε και επειδή έχω εκτίμηση, γιατί εδώ μέσα είναι αλήθεια ότι είμαστε κοντά στο λαό και δεχόμαστε πιο ζωντανά τα ερεθίσματα, το θέμα είναι ότι ο καθένας μας με αυτά τα ερεθίσματα τι βηματισμούς κάνει και πού χρησιμοποιεί αυτούς τους βηματισμούς. Τους χρησιμοποιούμε για να εδραιωθούν αυτοί που μέχρι σήμερα μας έχουν φέρει σε αυτό το σημείο ή μπορούμε εμείς που έχουμε καλύτερη επαφή, διότι πραγματικά δέχεσαι κάθε μέρα τα ερεθίσματα που δέχομαι εγώ σαν δήμαρχος και οι υπόλοιποι δήμαρχοι, αλλά και όσοι βρισκόμαστε σε μια πόλη, καταλαβαίνουμε πιο ζωντανά ότι υπάρχει πρόβλημα. Πού πάμε εμείς τα πράγματα. Και εκεί θα μετρηθούμε. Ευχαριστώ.